Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε. Τι κάνετε? Ελπίζω όλες και όλοι να είστε καλά, να είστε υγιείς, να έχετε αρκετή ψυχική δύναμη για να τα βγάλετε πέρα με όλες τις δυσκολίες που προκύπτουν καθημερινά στον καθένα από εμάς. Εάν είστε καινούργοι στο κανάλι μου, να σας συστηθώ. Είμαι η Αναστασία από την Οικονομία και Οργάνωση και χαίρομαι πάρα πολύ που είστε εδώ. Εάν σας αρέσει ό,τι δείτε, μην διστάσετε να κάνετε μία εγγραφούλα και να πατήσετε το καμπανάκι για να σας έχετε ειδοποιήσει κάθε πότε ανεβάζω βίντεο, γιατί δεν ανεβάζω βίντεο συχνά, η αλήθεια είναι αυτή. Εάν είστε από τους παλιούς, είμαι πάρα πολύ ευτυχής που είστε εδώ. Σας ευχαριστώ που ήρθατε για άλλη μία φορά να δείτε ένα βιντεάκι μου και πάμε σήμερα να συζητήσουμε λίγο για κάποια πράγματα τα οποία κάνω εγώ προσωπικά τέλη καλοκαιριού, αρχές φθινοπόρου, για να προετοιμαστώ για το χειμώνα που έρχεται. Ελπίζω κάποια από αυτά, είμαι σίγουρη ότι κάποια από αυτά θα κάνετε όλες και όλοι όσοι έχετε σπίτια, και κάποια από αυτά μπορεί και να μην τα κάνετε ή μπορεί να μην τα κάνω εγώ. Δεν λέει, δεν έχει να κάνει. Λοιπόν, όλοι ο καθένας μας κάνει κάτι διαφορετικό. Πάμε να συζητήσουμε λίγο. Λοιπόν, πρώτα να σας πει μια καλημέρα, Λάκη. Έλα, Λάκη μου, πες μια καλημέρα, γορί. Πες μια καλημέρα, γορίνα μου, πες. Πες, γορινάρα μου, γορινάρα μου, όμορφη, κούκλε μου. Ο οποίος, Λάκη και Όζη πήγαν και κάνανε το μπανάκι τους, θα πήγα στο σπα τα παιδιά, έτσι το λέω, το σπα. Έχω βρει έναν εκπαιδευτή ο οποίος έχει εγκαταστάσεις κάπου εδώ κοντά, τέλος πάντων, και έρχεται, τα παίρνει. Μισό λεπτό, παιδιά. Λοιπόν, είχαμε συναυλία, γι' αυτό πρέπει να σταματήσω. Λοιπόν, σας έλεγα ότι έρχεται, τα παίρνει, τα κάνει μπάνιο, τα κουρεύει, ό,τι χρειάζεται ο καθένας, τέλος πάντων, ο καθένας τους, και τους κόβει τα νυχάκια για αυτά, τα αφήνει και παίζουν μερικές ώρες και στα φέρνει πάλι πίσω. Οπότε το εκμεταλλεύτηκα και έστειλα τα αγόρια μου στο σπα. Εγώ το λέω σπα. Λοιπόν, είναι και οι δύο πλημμένοι, καθαροί, κουρεμένοι, με τα νυχάκια τους κομμένα, όλα είναι μυρωδάτι. Λοιπόν, αυτό ήταν σε εισαγωγικά, έτσι, παρένθεση. Πάμε να συζητήσουμε λοιπόν για το τι κάνω για να προετοιμαστώ για το χειμώνα που έρχεται. Το πρώτο πράγμα που κάνω βασικά είναι να κοιτάξω τις κουβέρτες μου, τα παπλωματάκια μου, αυτά τα πράγματα που συνήθως τα πλένω την άνοιξη και τα βολεύω, έχω ένα πατάρι που τα βολεύω, τέλος πάντων, όλες τις κουβέρτες και τα παπλωματάκια και αυτά. Υπάρχουν κάποια τα οποία τα είχα χρησιμοποιήσει περισσότερο, τα δίνω, μου τα πλένουνε, γιατί έχω μια αδερφή που μένει κοντά και έχει ένα τεράστιο πλυντήριο, ας πούμε, και μπορώ και τα στέλνω εκεί και μου τα βάζει και μου τα πλένει η αδερφή μου να είναι καλά. Και μου τα φέρνει και τα βάζω και αυτά και τα έχω έτοιμα για το χειμώνα που μας έρχεται. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί εγώ έχω και τα δύο τα ζωάκια, οπότε ανεβαίνουν πάνω στο κρεβάτι, στα παπλώματα, ξέρω εγώ, πάνω στις κουβέρτες και αυτά. Κάθονται βέβαια από πάνω πάντα, αλλά όσο και να γίνει, και καθαρά που είναι, όσο και να γίνει θα μυρίσουν, θα κάνουν και από τον υδρότα μας και από όλα. Λοιπόν, οπότε το πρώτο πράγμα που κάνω είναι να πλένω κουβέρτες και παπλώματα, τώρα που ο καιρός κρατάει περισσότερο και είναι ακόμα αρκετά ζεστός για να στεγνώσουν πιο γρήγορα, και τα πλένω και τα έχω έτοιμα και τα έχω μπροστά μου έτοιμα, καθαρά και μυρωδάτα. Το δεύτερο λοιπόν που κάνω, το δεύτερο πράγμα που κάνω για να προετοιμαστώ για το χειμώνα που έρχεται, είναι να πλένω ό,τι μπουφάν, ό,τι ζακέτες, ό,τι ρούχα, μπλούζες, ξέρω εγώ, και αυτά έχω κρατήσει πιο πίσω, με τη λογική ότι δεν πάμε κατευθείαν από το χειμώνα στο καλοκαίρι. Υπάρχουν κάποιες μεταβατικές περίοδοι, οι οποίες πλέον τείνουν να εξαφανιστούν και αυτές, έτσι πως έχουμε γίνει. Λοιπόν, τέλος πάντων, και επειδή δουλεύω και απογεύματα και βράδυ, το βράδυ έχει λίγο ψυχρούλα, ας πούμε τον Απρίλιο, το Μάιο, οπότε δεν πας κατευθείαν από το χειμωνιάτικο στο καλοκαιρινό, έχεις κάτι πιο μεταβατικό. Και αυτά τα ρούχα τα κρατάω και τα πλένω στις αρχές του φθινοπόρου. Τα μπουφάν αυτά, τις ζακέτες αυτές, τις μπλούζες αυτές, κάποια πιο χοντρά παντελόνια,
τέτοια πράγματα. Τα πλένω στις αρχές του φθινοπόρου λοιπόν, τα κρεμάω στην ντουλάπα μου, όσα κρεμιούνται, όσα δεν κρεμιούνται τα διπλώνω και τα βάζω στη σιφινιέρα, ξέρω εγώ, στα ράφια όπου μπαίνει το καθένα και τα έχω έτοιμα, ετοιμοπόλεμα για την εποχή την πιο κρύα που έρχεται. Άλλο ένα πράγμα που κάνω για να προετοιμαστώ για το χειμώνα που έρχεται είναι ότι βγάζω τα ριχτάρια από τους καναπέδες και από τις πολυθρόνες. Μισό λεπτό παιδιά. Τι θες αγάπη μου? Δεν πάμε πουθενά, πήγατε, τέλος. Δεν πάμε. Λοιπόν, παραπονιούνται γιατί σήμερα δεν τους πήγα εγώ βόλτα, τους πήγε ο συγκάτοικος και δεν τους άρεσε καθόλου. Λοιπόν, αλλά εφόσον έχουν πάει, τι θες καρδούλα μου? Τι θες μωρά Κλάρα μου? Έχουμε το μωρό το τεράστιο εδώ. Τι θες μωρό μου? Τι θες? Δεν θα πάμε τώρα πουθενά. Έλα, μαζέψου. Λοιπόν, έχουμε και τα διαλύματα αυτά, τι να κάνουμε παιδιά. Βγάζω λοιπόν τα ριχτάρια, τα μαξιλαράκια, ξέρετε τα καλύματα από τα μαξιλαράκια και αυτά, τα πλένω, τα βολεύω τα καλοκαιρινά και έχω ήδη πλημμένα και έτοιμα τα χειμωνιάτικα και βάζω αυτά. Άλλο ένα πράγμα το οποίο κάνω τώρα, και τώρα αυτά που θα βγάλω θα τα πλύνω, θα τα βάλω και αυτά στην άκρη, οπότε θα τα έχω έτοιμα για το καλοκαίρι. Ακόμα ένα πράγμα που κάνω είναι να καθαρίζω πολύ καλά το πίσω μου μπαλκόνι. Δεν σας έχω πάει ποτέ, μάλλον σας έχω δείξει κάποια στιγμιότυπα, κάποιες στιγμές από το πίσω μου το μπαλκόνι, το οποίο είναι τεράστιο, αλλά είναι στενόμακρο το μπαλκόνι μου. Το καθαρίζω πάρα πολύ καλά, γιατί τις περισσότερες ώρες τα αγόρια μου κάθονται εκεί έξω, ρεμβάζουνε, κάθονται, φωνάζουν στον κόσμο που περνάει από κάτω, γιατί ακριβώς από κάτω είναι ένα στενάκι και περνάει κόσμος και τους φωνάζουν λοιπόν. Αλλά επειδή πηγαίνουν αρκετά συχνά μέσα στην ημέρα στο μπαλκόνι, αφήνουν να καταλαβαίνετε παιχνιδάκια, τρίχες, το ένα το άλλο. Οπότε κάνω ένα πάρα πολύ καλό καθάρισμα στο πίσω μου μπαλκόνι, γιατί στο μπροστινό κάνω κάθε και λίγο, δεν έχει να κάνει. Και το έχω και αυτό έτοιμο, καθαρίζω τα πάντα, ό,τι χρειάζεται πέταγμα το πετάω, ό,τι πρέπει να κρατηθεί το κρατάω και ούτω καθεξής. Γιατί και αυτό χρειάζεται, να είναι και αυτό έτοιμο, γιατί παιδιά κακά τα ψέματα αυτά θα μπαινοβγαίνουν μέσα και με τη βροχή και με αυτά και με το κρύο. Όλο και κάτι θα φέρνουν τα σκυλιά, ο αέρας όλο και κάτι φέρνει, σκόνη υπάρχει παντού, οπότε καταλαβαίνετε. Άλλο ένα πράγμα που κάνω για να προετοιμαστώ για το χειμώνα που έρχεται είναι να κάνω μια πάρα πολύ καλή γενική στο πίσω μου μπαλκόνι. Ακόμα ένα πραγματάκι που κάνω είναι να καθαρίσω τις σόμπες μου. Έχω 2 σομπίτσες, η μία και οι 2 είναι ηλεκτρικές. Έχω και μία με μπουκάλα, με υγραέριο. Αλλά αυτές που είναι ηλεκτρικές, επειδή ξέρετε πίσω από τις ράφτους αυτές πιάνουν μαυρίλα και αυτά, καθόμαστε με το συγκάτοικο, τις λύνουμε, τα καθαρίζουμε, τα προετοιμάζουμε και τα βάζουμε ξανά στα κουτιά τους μέσα, οπότε τα έχουμε έτοιμα όποτε τα χρειαστούμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Αυτό συνήθως το κάνουμε αρχές καλοκαιριού. Δεν θυμάμαι αν το κάναμε φέτος, νομίζω πως δεν το κάναμε. Δεν πειράζει όμως, θα το κάνουμε τώρα. Τώρα δηλαδή, μόλις τελειώσουμε, γιατί έχω βαψίματα στο σπίτι αυτή τη στιγμή, μόλις τελειώσουμε με τα βαψίματα και αυτά θα φτιάξουμε αυτό, οπότε θα τις έχουμε και αυτές έτοιμοπόλεμες. Και είναι πολύ σημαντικό, γιατί όταν είναι καθαρές αυτές οι σόμπες, η θέρμη, η ζέστη αντανακλάται καλύτερα, οπότε λειτουργούν και καλύτερα και δεν καίγεται και το σωρεύμα και ούτω καθεξής. Καταλαβαίνετε όλοι τι θέλω να πω. Άλλο ένα πραγματάκι λοιπόν που κάνω είναι αυτό, να καθαρίζω τις σόμπες μου. Επίσης, κάνω μια πάρα πολύ καλή γενική στην τροφοντουλάπα μου. Να ξέρω τι και τι υπάρχει μέσα, από ζυμαρικά, από όσπρια, γενικώς από τρόφιμα. Να ξέρω τι και τι υπάρχει, να ξέρω τι θα κάνω και πώς θα το διαχειριστώ όλο αυτό που έχω. Βέβαια κάπου τα γράφω όλα αυτά, τι και τι έχω. Γιατί είναι σημαντικό να ξέρεις τι και τι έχεις στο σπίτι σου. Το έχω πει άπειρες φορές και θα το λέω πάντα. Είναι ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα, το να γνωρίζεις τι και τι υπάρχει στο σπίτι σου, στα ντουλάπια σου, στο ψυγείο σου, στην καταψυξή σου, για να μπορέσεις να κάνεις οικονομία. Δηλαδή να ξέρεις, εγώ παραδείγματος χάρη αύριο έχω κανονίσει θα βάλω γίγαντες, στους οποίους θα τους βάλω στο νερό από απόψε, βασικά μετά από λίγο θα τους βάλω.
ήξερα δεν είχα κρεμμύδια. Το μόνο που δεν είχα ήταν αυτό. Πήγα, πήρα κρεμμύδια, τα έχω έτοιμα. Δηλαδή κάνεις οικονομία χωρίς... δεν χρειάζεται να τρέχεις και να παίρνεις και να κάνεις πράγματα συνέχεια όταν ξέρεις τι και τι έχεις στο σπίτι σου μέσα. Κάνεις οικονομία όπως και να γίνει. Γιατί, ρε παιδιά, δεν ξέρω, εγώ έτσι το βλέπω. Πείτε μου κι εσείς στα σχόλια, το βλέπετε έτσι? Δεν ξέρω, μπορεί να είμαι και λάθος, αλλά εγώ τα κάνω αυτά πολλά χρόνια και με έχουν βοηθήσει σε πολλούς τομείς, γιατί σας έχω πει ότι η ζωή μου δεν ήταν εύκολη και συνεχίζει να μην είναι εύκολη, αλλά έχω βρει κάποιους τρόπους για να κάνω λίγο περισσότερο οικονομία και να μαζεύω τα έξοδά μου όσο μπορώ. Συγγνώμη, βράχνιασα κιόλας. Γράφτε μου λοιπόν στα σχόλια κι εσείς τι και τι κάνετε. Θα χαρώ πάρα πολύ να το διαβάσω. Να και το άλλο το μωράκι. Να και το άλλο μου το μωράκι. Το άλλο μου το αγοράκι, το όμορφο. Έχουμε και αυτά. Λοιπόν, επίσης κάνω μια καλή γενική όσο μπορώ και όλες μας όσο μπορούμε, έτσι, γιατί του καθενός η ζωή είναι διαφορετική, έχει διαφορετικό τρόπο να δουλεύει, διαφορετικό τρόπο να βλέπει τα πράγματα και η διαφορετικότητα είναι αυτή που μας κάνει ενδιαφέροντες, να το πω έτσι, στα δικά μου τα μάτια, πάντα. Εγώ όμως προσπαθώ να κάνω, ας πούμε, κάθε μέρα και κάτι, όσο μπορώ, γιατί σας έχω πει ότι δουλεύω 6 στα 7 και 8 ώρα και πολλές φορές και 9 ώρα και δεν είναι εύκολο για μένα και όπως και να γίνει, δεν είμαι και στα πρώτα μου νιάτα, οπότε είναι λίγο δύσκολο, αλλά προσπαθώ να το παλέψω όσο μπορώ, μέχρι εκεί που μπορώ. Λοιπόν, και έτσι κάθε μέρα κάνω κάτι. Μια μέρα, ας πούμε, θα κάνω τα τζάμια, την άλλη μέρα θα κάνω, ξέρω εγώ, τους τοίχους, λέμε τώρα, την άλλη μέρα θα κάνω, ξέρω εγώ, τα ντουλάπια και ούτω καθεξής. Σιγά σιγά, δεν χρειάζεται, δεν θα έρθει το υγειονομικό, παιδιά, μην τρελαίνεστε. Το σπίτι μας είναι για να το ζούμε, δεν είναι για να είναι αποστηρωμένο, δεν είναι νοσοκομείο, είναι σπίτι. Αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε ποτέ. Λοιπόν, έτσι το βλέπω εγώ. Έτσι, ο καθένας έχει την άποψή του. Εμένα η δική μου η άποψη είναι αυτή. Αλλά είναι καλό να είναι καθαρό και να ζεις όμορφα μέσα σε αυτό. Και έτσι αυτό προσπαθώ να κάνω. Θα καθαρίσω λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, κάθε μέρα και από λίγο, οπότε και να μην μου έρθουν όλα μαζί και να είναι το σπίτι μου τακτοποιημένο. Αυτά κάνω σε γενικές γραμμές. Πιστεύω ότι εγώ κάλυψα αυτά που κάνω εγώ. Ο καθένας μας κάνει κάποια πράγματα διαφορετικά, έτσι, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Πείτε μου κάτω στα σχόλια τι κάνετε κι εσείς για να προετοιμαστείτε για το χειμώνα. Θα χαρώ πάρα πολύ να διαβάσω τις δικές σας απόψεις και τα σχόλιά σας. Πάντοτε θα διαβάζω, να το ξέρετε. Απλά δεν έχω χρόνο να κάθομαι να απαντάω σε όλα. Όταν απαντάω είναι σε συγκεκριμένα, όχι σε συγκεκριμένα. Όταν έχω το χρόνο θα απαντήσω σε κανένα δυο. Δεν έχει να κάνει, τα διαβάζω όλα, να το ξέρετε. Σας αγαπάω πάρα πολύ. Θα σας ευχηθώ να είστε όλοι και όλες καλά. Να έχετε μια πάρα πολύ ωραία εβδομάδα. Να σας πηγαίνουν όλα όπως τα θέλετε και θα τα πούμε σύντομα σε ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, γεια σας!